Panathinaikos'la fotoğraf çekildik. Panathinaikos'la? Bravo, onlar birinci kafalarında. Bravo, bravo! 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 Πήγε Μιλονάρ! Μπράβο! Μπράβο! Τελειώνει! Καλό, πολύ ωραία! Μπράβο! Έτσι! Bravo! Bravo! Bravo, bravo, bravo! Bravo, Ιωσήφ! Φύγει η μπάλα, να φύγει από εκεί. Μπράβο, μπράβο, αυτό είναι. Μπράβο! Όχι! Να φύγει ρε. Να φύγει από εκεί! Ωραίο! Όχι! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Με περνάει πάνω στη στροφή. Μετά τον Βούλγαρο, κι άλλον βρήκες. Κι άλλον βρήκα. Αντίπαλο. Πάμε! Μαλακιά έγινε. Μπράβο, μπράβο, αυτό είναι. Πάμε, εστία! Δώσ' το! Δώσ' το! Μπράβο! 2-2. 2-3. Όχι, 2-2. Τέρμα μου! Πάμε, Στέλλα! Μπορείς! Στέλλα, πάμε, Στέλλα! Μπράβο! Μπράβο, Στέλιο. Δώσ' το! Κάντο! Μπράβο! Τι σου Μπράβο! λέω, τι σου λέω. Έχουμε... Αγχώθηκαν τα. 3-2, να μην χάσουμε. Πάμε, αγόρι μου, έλα!
Μπράβο! Μπράβο, ωραία! Όχι! Δεν πειράζει, δεν πειράζει, πάμε! Μην τα παρατάτε, μπράβο! Βάλτε κεφάλι, Μίλο, βάλτε κεφάλι. Έλα τέρμα μου. Σουτ! Γκολ! Γκολ! Μπράβο! Πρώτα, 4-3, τέλειωσε. 4-3, τέλειωσε. Τέλος. Τι, τέλειωσε. Φώναξε από τα μεγράφωνα, σε όλα τα γήπεδα. Πάμε, Γιάννη, έλα! Άιτε, άι πάρα, πάμε! Πασάν! Μπράβο! Τον πήραμε! Αε πολλέ! Αε πολλέ! Άιτε, πάμε! Δεν κάνετε και σημαντικά, δώστε τώρα. Έλα, τραβά. Το έκανε. Έρε Κουρτουά. Μπράβο, Μίτσο. Έλα, τρεις είστε. Μπράβο, ρε. Διώχνεις με γροπιές. Δεν όλους το τέρμα, πιάσετε. Μπράβο, Πήγε! Πάμε! Έλα Μίτσο! Έλα, καθάρισε το. Μπράβο! Καλό, μπράβο! Ποιος το βάλε? Έλα! Şey 11'i. Evet 11'i. Ne κάνετε αυτό. Γκολ! Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Στο βάτρο των απονομών βρίσκεται η ομάδα του ΑΟΚ-Ξάνθης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Ελπίζω να το διασκεδάσατε, να περάσατε όμορφα. Χαρήκαμε πολύ για αυτή την γνωριμία και θα είμαστε συνέχεια σε επικοινωνία. Την απονομή κάνει ο πρόεδρος του Συλλόγου, ο κύριος Στέλιος Καλαϊτζίδης.
ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα για την ομάδα του ΑΟΚ Ξάνθης. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή. Καλή επιστροφή σας ευχόμαστε. Να είστε καλά. Arabaya koyduk ya. Baba gerçek oldu. Öyle mi? Gerçek. Koray gelin çek kardeşim.